Η γνωριμία ξεκινάει με τους καλύτερους ιονούς και από ό,τι φαίνεται ο καιρός θα είναι έθριος με έντονη ηλιοφάνεια. Εσύ είσαι χαρούμενος γιατί βλέπεις ότι η γυναίκα είναι ενθουσιώδης από τη συγκεκριμένη γνωριμία, ωστόσο η συνέχεια αρχίζει και εξελίσσεται σε ένα σουντόκου πανύψηλης δυσκολίας και από ό,τι φαίνεται η κατάσταση είναι ένας γρίφος ο οποίος εμφανίστηκε μόνο και μόνο για να σε δυσκολέψει. Διότι ενώ η αρχή ξεκινάει και γίνεται μια χαρά, η γυναίκα δείχνει ότι σε θέλει, στη συνέχεια κάτι συμβαίνει και ολόκληρο το σύστημα κολλάει και καταραίει και εσύ μένεις με μια ερώτηση. Γιατί μου δείχνει ότι ενδιαφέρεται και στη συνέχεια δεν ανταποκρίνεται? Και αυτή, φίλε, είναι μια πάρα πολύ καλή ερώτηση. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα συζητήσουμε για τα μεικτά σήματα. Γιατί δείχνει να με θέλει και στη συνέχεια με απορρίπτει. Πάμε! Σε αυτό το σημείο όμως σας κάνουμε μια μεγάλη παρένθεση για να ξεκαθαρίσουμε τη διαφορά ανάμεσα στο κυνηγό και στο διεκδικό. Στο διεκδικό σημαίνει ότι γνωρίζουμε ποιες είναι οι προθέσεις μας και οι ανάγκες μας και τις εκφράζουμε στη γυναίκα που μας αρέσει. Αν δεν υπάρχει ανταπόκριση, τότε δεν συνεχίζουμε να τις δείχνουμε ότι μας αρέσει, το θέμα έχει τελειώσει. Στο κυνηγό, τι σημαίνει? Ότι το χρονικό πλαίσιο καταραίει. Δηλαδή, ανεξαρτήτως αντίδραση γυναίκας, δηλαδή αν η γυναίκα δεν ανταποκριθεί, αν τη στείλουμε μήνυμα και δεν απαντήσει, συνεχίζουμε και τη στέλνουμε, συνεχίζουμε και την κυνηγάμε, συνεχίζουμε και της δείχνουμε ότι μας αρέσει. Και αυτό δεν σταματάει ποτέ. Ωστόσο, πρέπει να καταλάβεις ότι όσο περισσότερο κυνηγάμε, όσο περισσότερο δείχνουμε ότι είμαστε δεδομένοι, ότι θα είμαστε πάντα διαθέσιμοι, ότι θα μπούμε μέσα στο βαρέλι για να μην ψηλώσουμε άλλο και να την περιμένουμε, τόσο περισσότερο η έλξη αρχίζει και μειώνεται. Δεν είναι υπέρ σου. Από κάποιο σημείο και μετά αρχίζει και λειτουργεί κατά σου ως μειονέκτημα. Πάμε να δούμε όμως τώρα κάποια πράγματα ακόμα με μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Όταν συμβαίνει η συγκεκριμένη διαδικασία, τότε το πρώτο πράγμα που σκέφτεσαι είναι ότι υπάρχει κάποιο θέμα. Σε ένα δεύτερο επίπεδο, οι σκέψεις που κάνουμε όταν μια γυναίκα στην αρχή μας έδειχνε ότι ενδιαφέρεται, αλλά στη συνέχεια με τον οποιονδήποτε τρόπο άρχισε η απόσταση ανάμεσά μας να αυξάνεται πάρα πολύ, αρχίζουμε και κάνουμε κάποιες σκέψεις. Συνήθως οι σκέψεις αυτές έχουν να κάνουν με τρεις κατηγορίες. Η πρώτη είναι ότι ή με ήθελε και απλά θέλει να δει περισσότερα πράγματα από εμένα, θέλει να με δει να προσπαθώ περισσότερο, ή δεν με ήθελε, αλλά εγώ τι θέλω και θέλω σώνει και καλά να την πείσω ότι εγώ αξίζω, ή κάτι έκανα λάθος και πρέπει σώνει και καλά να το διορθώσω. Όπως βλέπεις και στις τρεις περιπτώσεις η ευθύνη πέφτει σε εσένα. Δεν λέω, μπορεί όντως να έκανες κάποιο λάθος. Δεν λέω, μπορεί η γυναίκα σε αυτή την περίπτωση να ήταν μπερδεμένη και να θέλει από εσένα την ηγεσία ώστε να ξεκαθαρίσει κάποια πράγματα. Ωστόσο, πάρα πολλές φορές υπάρχει ένας κοινός παρανομαστής. Και ποιος είναι αυτός? Για παράδειγμα, τη στέλνεις να βγείτε και εκείνη σου λέει «Ουάου, ναι, θα το κανονίσουμε, θα σε πάρω εγώ αύριο τηλέφωνο». Δεν σε παίρνει ποτέ. Τη στέλνεις μήνυμα και της λες «Τι έγινε, θα τα πούμε τελικά?» Τίποτα. Συναντιέστε από κοντά, σου δείχνει ότι της αρέσεις, γελάτε, περνάτε καλά, σε αγγίζει, σου κάνει κοπλιμέντα, μόλις της λες να βγείτε σου λέει «Να μωρέ, ξέρεις τώρα, έχω να κάνω ένα ταξίδι του γύρω του κόσμου σε 80 ημέρες και μάλλον δεν θα προλάβω για το επόμενο τρίμηνο» και λες «Τι έγινε ρε παιδιά τώρα, από πού ήρθε αυτό?» Το ότι σου δείχνει ότι σε θέλει δεν σημαίνει απαραίτητα ότι θέλει να γίνει κάτι ουσιαστικό ανάμεσά σας. Όταν εσύ της εκφράζεις το ενδιαφέρον σου και εκείνη σου λέει ότι ξέρεις τι, μάλλον δεν, ας το δούμε, ή τη βλέπεις ότι απομακρύνεται, ή σου λέει ξέρεις κάτι, αυτό το διάστημα θέλω λιγάκι να συγκεντρωθώ στη δουλειά μου. Δεν σημαίνει προσπάθησε περισσότερο. Δεν σημαίνει ότι έχεις κάνει κάτι εσύ λάθος. Σημαίνει ότι δεν θέλει. Στο συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, στη συγκεκριμένη χρονική περίοδο, σημαίνει ότι δεν θέλει. Όχι συνέχισε να κυνηγάς. Το ότι η διεκδίκηση εξέφραση τη προθέση σου ήταν μαγιά και μπράβο σου. Και δεν σημαίνει απαραίτητα ότι πρέπει να φταίει η γυναίκα. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι φταίς και εσύ. Μπορεί να έκανες κάποιο λάθος στον τρόπο που τη διεκδίκησες, μπορεί να φάνηκες απελπισμένος ή να την πίεσες ή οτιδήποτε. Ωστόσο, όλα αυτά τα σενάρια είναι υποθετικά. Και όταν έρχεται η ώρα, θα χρειαστεί, όπως λέμε πάντα, να ξεκαθαρίζεις τις προθέσεις σου και να ξεκαθαρίζεις την αλήθεια. Όταν βλέπεις για ένα τεράστιο χρονικό διάστημα ότι η γυναίκα δεν ανταποκρίνεται, δεν θέλει.
Η ίδια μπορεί να μην είναι έτοιμη. Μπορεί να σε θέλει, αλλά να μην ξέρει για ποιον τρόπο σε θέλει. Μπορεί να την διεκδικεί κάποιος άλλος και να μην ξέρει τι να κάνει. Μπορεί να της αρέσει ότι τη φλερτάρεις, να κολακεύεται από αυτό, αλλά όταν έρχεται η ώρα και το πράγμα πηγαίνει στο ερωτικό, τότε η κατάσταση βλέπεις ότι δεν προχωρά. Αυτό δεν σημαίνει ότι η γυναίκα μου έδειξε ενδιαφέρον, αλλά μετά εξαφανίστηκε ή με απέρριψε. Σημαίνει ότι δεν σε ήθελε από την αρχή, γιατί και η ίδια πιθανότατα δεν ήξερε τι ήθελε. Είναι πολλές οι περιπτώσεις και από ανθρώπους οι οποίοι όχι μόνο αναλαμβάνουμε, αλλά και από μηνύματα που μας στέλνετε εσείς οι ίδιοι και σας ευχαριστούμε, που μας ρωτάτε ότι ξέρεις κάτι, στην αρχή μου έδειχνε ότι της αρέσω και μετά ξαφνικά εξαφανίστηκε, μετά ψυχρανθήκαμε. Τι πρέπει να κάνω? Τίποτα. Τίποτα. Δεν χρειάζεται εσύ να κάνεις κάτι. Πολλές φορές χρειάζεται να αφήσουμε την ίδια τη διαδικασία, την ίδια τη ροή, να τρέξει τις καταστάσεις και να δούμε εν τέλει ποιες είναι και οι πραγματικές προθέσεις της γυναίκας από τη στιγμή που και εμείς οι ίδιοι έχουμε δείξει τις προθέσεις μας. Ωστόσο, όταν εσύ τις δείχνεις τις προθέσεις σου και η διαδικασία δεν προχωράει, σημαίνει ότι υπάρχει κάποιο δέμα. Ποιο δέμα υπάρχει? Τα πάντα έχουν να κάνουν με την αξία. Με το ποια είναι η αξία η δική σου και πώς την αντιλαμβάνεται ο άλλος. Όταν για μια γυναίκα έχεις αξία, δεν θα δείξει ότι της αρέσει και μετά θα εξαφανιστεί. Η ίδια δεν έχει ξεκαθαρίσει μέσα στο μυαλό της πόσο πολύ της αρέσει, με λίγα λόγια. Στο λέω απλά, γιατί σε διαδικασίες έλξης και όσον αφορά για την επιστήμη της έλξης ή γιατί τρώμε κόλλημα ή πώς λειτουργεί ο εγκέφαλός μας όταν φλερτάρουμε, τα οποία θα τα δούμε σε μελλοντικά βίντεο και θα τα εξηγήσουμε, το πράγμα είναι πιο πολύπλοκο. Ωστόσο, κάποια στιγμή, και σου μιλάω και σε προσωπικό επίπεδο, πρέπει να πάρεις μία απόφαση για το πώς θέλεις να πηγαίνει μια διαδικασία ή μια διαδικασία φλερτ με μια γυναίκα. Και τα πράγματα είναι απλά. Αν της αρέσεις και αν σου αρέσει, επικοινωνείτε. Περνάτε καλά, φλερτάρετε. Οκ, μπράβο, συγχαρητήρια. Ανταλλάζετε τηλέφωνα για να ξανασυναντηθείτε? Βεβαίως και ανταλλάζετε τηλέφωνα για να ξανασυναντηθείτε. Επικοινωνείτε σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα, δηλαδή στις επόμενες μέρες για να συναντηθείτε. Γιατί το τηλέφωνο, όπως έχουμε πει, η ανταλλαγή τηλεφώνου, όχι δώσε μου το τηλέφωνο σου γιατί εγώ δεν δίνω το τηλέφωνό μου, δεν ισχύουν αυτά. Όταν της αρέσει θα ανταλλάξετε τηλέφωνα. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν δημιουργείται μια γέφυρα επικοινωνίας για να βγείτε το πρώτο ραντεβού. Βγαίνετε το πρώτο ραντεβού και βγαίνετε και το δεύτερο ραντεβού. Ανάμεσα στο πρώτο και στο δεύτερο ραντεβού έρχεται έρθει πιο κοντά. Ξέρεις τι σημαίνει να έρθετε πιο κοντά, έτσι? Φιληθήκατε, ρε παιδί μου. Και σιγά σιγά αυτή η διαδικασία, αυτή η σχέση, αυτή η επαφή αρχίζει και εξελίσσεται. Τώρα, αν βλέπεις ότι επικοινωνείτε, περνάτε καλά, φλερτάρετε, πας να κάνεις την κίνηση να ανταλλάξετε τηλέφωνα. Άντε, να ανταλλάξουμε τηλέφωνα. Ανταλλάζετε τηλέφωνα, Viber, Facebook, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Και αρχίζετε και επικοινωνείτε και βλέπεις μια σου στέλνει, μια δεν σου στέλνει. Μια της λες να βγείτε, μετά σου λέει ξέρεις αυτό το διάστημα δίνω για δίπλωμα οδήγησης και επειδή θέλω να πάω στη Φόρμουλα 1 χρειάζομαι πάρα πολύ μεγάλη εξάσκηση. Αν σου αρέσει κάποιος, θα αντιπροτείνεις όπως έχουμε πει και για το πρώτο ραντεβού ή θα δώσεις μία άλλη λύση ή θα στείλεις και εσύ πρώτος. Όταν κάποιος σου δείχνει ότι σου αρέσει, δεν σημαίνει ότι μου έδειξε ότι του αρέσω, ότι της αρέσω συγκεκριμένα και μετά πάει εξαφανίστηκε. Υπάρχει ένα σύνολο. Ένα σύνολο το οποίο κλιμακώνεται όταν εσύ εκφράζεις ερωτικό ενδιαφέρον και προφανώς η σχέση προχωράει ανάμεσα σε δύο ανθρώπους οι οποίοι είναι αντίθετου φύλου προφανώς. Πάμε να δούμε όμως και κάτι ακόμα. Καταλαβαίνω πως όταν μια γυναίκα σου δείχνει ότι της αρέσεις, αρχίζεις και κάνεις κάποια σενάρια στο μυαλό σου. Τα μελλοντικά σενάρια που κάνουμε στο μυαλό μας για το πώς μπορεί να εξελιχθεί η διαδικασία επηρεάζονται πάρα πολύ από το πώς αισθανόμαστε τώρα. Αυτό ονομάζεται projection bias. Τι σημαίνει? Με πολύ απλά λόγια. Ο τρόπος που αισθάνεσαι τώρα επηρεάζει πολύ το πώς φαντάζεσαι ότι θα αισθανθείς στο μέλλον. Δηλαδή, ενθουσιάζεσαι τώρα από το κομπλιμέντο που σου δείχνει η γυναίκα ή από την ανταπόκριση τη θετική που έχεις από εκείνη και αρχίζεις και σκέφτεσαι το μέλλον επηρεαζόμενος από το πώς αισθάνεσαι τώρα. Δηλαδή, σου έδειξε ότι της αρέσει, σε άγγιξε, χαμογελάει, είναι δεκτική, είναι δοτική στη συζήτηση, σου δείχνει και εκείνη θετικά συναισθήματα, σε αγγίζει. Εκείνη τη στιγμή αρχίζεις και σκέφτεσαι
Ότι το μέλλον θα είναι εξίσου ωραίο. Δηλαδή, σε φαντάζεσαι να πηγαίνετε βόλτες στις παραλίες, ταξίδια. Πάει μακριά η βαλίτσα. Βέβαια, ο τρόπος με τον οποίο φαντάζεσαι το μέλλον έχει να κάνει και με το πώς εσύ θα ανταποκριθείς στο παρόν. Και αυτός είναι και ένας από τους λόγους που πολλές φορές τρώμε κόλλημα με γυναίκες που μας απορρίπτουν, όπως θα το δούμε σε επόμενα βίντεο. Δηλαδή, ενώ στην αρχή σου δίνει κάποια θετικά στοιχεία και δίνεις και εσύ, όταν στη συνέχεια αυτό στο κόβει, δηλαδή σταματάει να ανταποκρίνεται και με λίγα λόγια σε απορρίπτει, εκείνη τη στιγμή συνεχίζεις να κυνηγάς ουσιαστικά όχι τη γυναίκα, αλλά το μελλοντικό σενάριο που έχεις κάνει για την κατάσταση αυτήν, για τη σχέση και για το πώς θα εξελιχθεί. Το ότι στο συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, στο τώρα, η γυναίκα σου έδωσε κάποια στοιχεία το οποίο είναι θετικό και εσύ εξέφρασες τις προθέσεις σου, δεν σημαίνει ότι το μέλλον θα είναι έτσι όπως το φαντάζεσαι. Αν εσύ εξέφρασες τις προθέσεις σου και η γυναίκα στην αρχή ανταποκρίθηκε αλλά μετά άρχισε να εξαφανίζεται, τότε κάνε ένα βήμα πίσω. Μην συνεχίζεις να κυνηγάς, γιατί ρίχνεις την αξία σου. Όπως είπα και πριν, όσο περισσότερο δείχνεις ότι ό,τι και να γίνει, εσύ θα συνεχίζεις να την κυνηγάς, θα είσαι πάντα εκεί, τότε η έλξη κλονίζεται. Και μαζί με την έλξη κλονίζεται και η αυτοεκτίμησή σου. Διότι στο τέλος της ημέρας αυτό που μετράει είναι το πώς νιώθεις με τον εαυτό σου. Είναι ωραίο να φλερτάρεις και να διεκδικείς με τρόπο που θαυμάζεις τον εαυτό σου, αλλά πάντα να διατηρείς την αξιοπρέπειά σου. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα συζητήσαμε για τα μεικτά σήματα. Γιατί στην αρχή σου έδειχνε ότι θέλει, αλλά μετά σε απέρριψε. Να είσαι καλά.